Φροντιστηρίου Αριστέχνη στη Λαμία. Γιάννη, καλώς ήρθες. Χαιρόμαστε πολύ. Και χαιρόμαστε πολύ, πάρα πολύ που σε έχουμε μαζί μας και θα μας βοηθήσεις εδώ λίγο με τα αρχαία, με τα θέματα. Καλησπέρα σε όλους, σε όλα τα παιδιά. Ευχόμαστε να πήγαν σχετικά καλά. Όλους και από μένα. Και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση εσένα και η κυρία. Καλή επιτυχία σε όλους τους μαθητές υποψήφιους όλων των κατευθύνσεων. Σήμερα βρισκόμαστε εδώ για να δώσουμε ενδεικτικές απαντήσεις στα αρχαία του ανθρωπιστικού προσανατολισμού της Τρίτης. Σήμερα οι υποψήφοι του ανθρωπιστικού προσανατολισμού εξεταστήκαν στο διδαγμένο κείμενο στο απόσπασμα από το έργο του Πλουτάρχου περί Αλεξάνδρου Τύχης και Αρετής. Έκτο βιβλίο, παράγραφοι 329α έως Δ. Για τα παιδιά είναι